26 λοιπόν του Ιούνιου του 2016. Πού αλλού θα είμαστε? Στη Βέρεια. Στο διαγωνισμό που κάνουν εδώ για τα πετσούνια. Ο Σύλλογος Βερίας. Και στο πάντα γνωστό μέρος το Πλάζα. Είναι πρωί νωρίς και αρχίζει και μαζεύεται και ο κόσμος. Όπως πάντα από εδώ η αφετηρία. Και σιγά σιγά καταφτάνουν και οι πανιστάδες που λέμε. Όλα έτοιμα λοιπόν. Ο κόσμος συγκεντρώθηκε. Είναι και πολλοί που είναι ήδη στον Πολυμέρη που θα ανοίξει την αυλαία. Και πάμε λοιπόν για το στάθο του Πολυμέρη. Ξεκινάμε λοιπόν, στην αναχώρηση βρισκόμαστε. Και σοφέρ έχουμε όπως πάντα το Γιώργο το Σιδηρόπουλο, driver. Και ολοταχώς λοιπόν πορεία για το στάθι. Πάμε για τον Πολυμέρη. Πάμε λοιπόν. Φτάσαμε λοιπόν. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, στη Βέρεια είμαστε, δεν είναι θάλασσα αυτό, η Βέρεια είναι στο βάθος. Είμαστε στην κορυφή του βουνού και έχουμε έρθει, θα θυμάστε από παλιά, στο στάθι των Πολυμέρη. Τραβάμε λίγο αυτό το πανοραμικό πλάνο και στο βάθος βλέπουμε και τις κλασικές εγκαταστάσεις του στάθι. Ήρθαμε λίγο πιο πρώτοι εμείς και από πίσω θα ακολουθήσει και ο λαός. Και ήταν μια ευκαιρία να τραβήξουμε το πλάνο εδώ. Να ξέρετε πού βρισκόμαστε. Ακούτε και τον ίδιο, γνωστή πάντα φωνή, Στάθης. Όλο έτοιμα λοιπόν να ξεκινήσει να ανοίξει η αυλαία της σημερινής γιορτής, του καλοκαιριού. Βλέπουμε και τον κόσμο που ξεχύνεται σιγά σιγά. Σαν χήμαρος έρχονται εδώ πίσω. Το κομβόι. Όλα έτοιμα λοιπόν. Να ανοίξει η αυλαία της γιορτής εδώ. Επαναλαμβάνω πάλι ακόμα μια φορά, γιατί τώρα μαζευτήκανε και οι τελευταίοι. Είναι αρκετός ο κόσμος, σαν να κάθονται πίσω από την πλαγιά. Εδώ βλέπουμε και το στάθι τώρα. Θα ανοίξει το κουμάσι αυτό εκεί που θα πετάξει τα πουλιά. Όλοι παρόν. Σιδηρόπουλος, Αδερφίδης, Εσία. Έβγαλε και τα πουλιά έξω. Αυτά εδώ θα πετάξουν. Αυτά εδώ είναι. Τα περιστέρια του Στάθη, του Πολυμέρη. Καλοκαίρι του 2016. Είναι μια μέρα δύσκολη και μόνο που είναι καλοκαιρινή. Τα πουλιά φύγαν πολύ γρήγορα, πολύ δυνατά όμως. Ναι, μπράβο στο Στάθη. Ομολογουμένως φύγανε πολύ γρήγορα, ναι. Έχει πιάσει και ένα απαλό αεράκι αυτή τη στιγμή, δηλαδή γύρω στο 1 με 1,5 μποφόρ πρέπει να έχει. Και τα πουλιά πετούν έτσι, όπως βλέπετε ακριβώς. Έχουν έρθει τελείως από πάνω μας. Είναι δηλαδή σαν να είσαστε τώρα εδώ και έχετε σηκώσει το κεφάλι κατακόρυφα και βλέπετε. Δεν έχει πιάσει καθόλου καιρό να τα στείλει λίγο έτσι πλάγια. Και φύγανε ακριβώς από πάνω. Λοιπόν, τώρα έχουν αρχίσει και σκορπάνε πάνω ψηλά, να βλέπετε, ανοίξανε τα πουλιά. Αλλά με πολύ φοβερή δύναμη, ναι, φύγανε πολύ δυνατά τα περιστέρια. Πάρα πολύ δυνατά.
Και ο λόγος του αληθές είναι αυτός εδώ. Στον χρόνο ακριβώς αυτό να πήγαινε και εκεί. Ευτυχώς έχουμε το συννεφάκι και θα έχουμε θέμα. Να τα φέρουμε λίγο πιο κοντά. Ναι, είναι πολύ δυνατά περιστέρια όντως. Και βγάζουν και αυτή τη φτερογισιά εδώ, αυτή που βλέπετε εδώ. Νευρικά περιστέρια. Και έχουν το νου στην ανηφόρα. Πάμε τώρα να δούμε και πιο πολύ κοπάδι. Πάντα από πάνω μας. Και πάντα ανεβαίνουν. Ναι, βλέπω θα τα αφήσει πολύ ο Στάθης. Αν και πιτσούνια βλέπω πάει για κάρφωμα. Και αυτά βέβαια δεν λένε όχι, Η φτερογισιά είναι αυτή που βλέπετε. Επαναλαμβάνω, πουλάκια είναι, πιτσούνια, πιπίνια. Θα τα δούμε μετά και από κοντά. Και βγάζουν αυτό το πρόγραμμα. Ναι, μπράβο στο Στάθη, ναι. Ωραίος, είναι ωραίος. Έχουν αυτό το πλεκτό το πέταμα. Και πάμε και λίγο στην πραγματικότητα. Είμαστε εκεί μέσα αυτή τη στιγμή. Έχουν μπει σε αυτό το σύννεφο που μαυρίζει. Εύκολοι στόχοι, πετάνε τελείως από πάνω μας. Και συγκεντρωμένα. Με κάνανε ένα άνοιγμα, μετά ξαναμαζέψανε πάνω ψηλά. Πολύ ψηλά όμως. Από ό,τι ακούω ξεκινάει και την επιστροφή, κάτσε να δούμε, ναι. Τα καλά είναι τώρα τα περιστέρια. Για να δούμε τώρα και τις καλυφόρες. Εκεί επάνω. Λοιπόν, κάτσε να τα ζουμάρω λίγο. Ναι, να τα έχουμε πιάσει, εδώ είναι. Με βρόγκα από ό,τι βλέπω τα ρίχνει. Τα καλάει μάλλον. Και έπεται η συνέχεια. Πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Βλέπουμε και τον κόσμο, όλοι προσπαθούν να τα δούνε. Ξεκίνησε και προστάρισε, έφτασε. Έβαλε το πρώτο και έρχονται και τα άλλα, αλλά είναι πάρα πολύ ψηλά. Βαζούρες. Όπως πάντα ο Στάθης στις βαζούρες σκίζει. Όλα βάλαμε τώρα, μονοκόμματα. Ήρθε άλλο ένα κοπάδι. Να. Πολύ ωραίο πέσαμε. Βιαστήκαν να χειροκροτήσουν γιατί τα πουλιά έρχονται ακόμα. Λοιπόν, να τα δούμε και λίγο μέσα τώρα τα πουλάκια. Από αυτό το πιο μικρό κουμασάκι τα πέταξε. Όπα. Είναι αγρίνια, ναι, όντως είναι αγρίνια, δεν είναι. Άλλα περιστέρια. Σαλιδωτά. Ήταν και κανένα δύο ακόμα πάνω. Δεν μπορούμε να τα πιάσουμε εύκολα αυτά μέσα. Είναι άγρια, αγριοπερίστερα που λέμε. Είναι αυτά εδώ που βλέπετε, τα πεπινάκια. Αυτό το σκαρί έχουμε. Πάμε και μία εδώ έξω. Μόνο από μακριά μπορούμε να τα ζουμάρουμε, να τα φέρουμε κοντά. Αλλιώς αυτά εδώ. Άστα λίγο Στάθη, άστα λίγο εκεί μετά προκύξεις. Αυτά εκεί είναι τα περιστέρια του Στάθη, του Πολυμέρη. Τα πιτσούνια το 2016. Καλοκαίρι είναι, επαναλαμβάνω. Ζέστη κάνει άπνοια και βγάλανε αυτό το πρόγραμμα. Και έχει και πολύ ωραία μελιά. Μπράβο του Στάθη, μπράβο. Λοιπόν, Στάθη, είχαμε χρόνια να τα πούμε και εγώ είχα να έρθω χρόνια για κάποιους λόγους εδώ πέρα. Εντάξει, δεν ταιριάξανε οι δρόμοι, χωρίς να έχουμε τίποτα προσωπικό. Αυτό το ξεκαθαρίζω από τώρα. Λοιπόν, ναι, από εκεί και πέρα μου θύμισες παλιές καλές στιγμές, ειλικρινά. Δηλαδή, αυτή τη βαζούρα που ακούμε από παλιά εδώ, την κλασική βαζούρα που δεν την ακούς εύκολα. Δεν θα πω πολλά λόγια. Συγχαρητήρια και μόνο που μου έφτιαξες με τη βαζούρα αυτή που έκανες από μένα. Παναγιώτη μου, τα περιστέρια αυτά είναι τα ίδια εδώ και 40 χρόνια. Ξέρω. Ακόμα έρχονται. Ναι, τα ακούω. Λοιπόν, αλλά είναι μωρά, είναι 20 ημερών περιστέρια αυτά που είδε ο κόσμος τώρα. Ναι. Με 4 περιστέρια τα οποία
τα οποία περιστέρια αυτά ήταν περιστέρια και αυτά μικρά, αλλά μιας κάποιες 5-6 μηνών περιστέρια. Ναι. Λοιπόν, έχουν όλες τις χάρες. Ναι, πετάνε καλά. Όντως. Πετάνε σε μια ευθεία. Βουτάνε. Και βγάζουν και βαζούρες. Χάνονται. Οι βαζούρες τους είναι μοναδικές Ναι, στον αυτό, κόσμο. αυτό. Δεν μιλάμε για βαζούρα, μιλάμε για τορπίλες. Εγώ είδες, επάνω εκεί πάτησε. Ναι, ναι. Σε αυτό που μου αρέσει και εμένα εδώ σε σένα. Λοιπόν, Εμένα με ενδιαφέρει Ναι. όποιος έρχεται εδώ να μιλάμε και αυτά που λέμε να τα βάζει έτσι όπως είναι. έγινε, εντάξει. Γιατί αν τυχόν τα αλλοιώνουμε, αλλάζουμε το νόημα αυτών που λέμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Μπανάνης δεν το Όχι. κάνει ποτέ αυτό. Αυτό που θα ακούσεις όλα θα γραφτούν και θα ακουστούν. Θα χαρώ ιδιαίτερα να το δω το βίντεο Θα το δεις και θα το ευχαριστηθείς. Λοιπόν, στο Facebook. ναι, πάμε λοιπόν, συγχαρητήρια ακόμα μια φορά για να προχωρήσουμε γιατί έχουμε και πρωτόκολλο. Γεια σου Στάθη. Έγινε αδερφέ, Γεια. στο καλό, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Φύγαμε λοιπόν από το Στάθη και πάμε στο Ραψιώτη, τον Δημήτρη. Κατεβαίνουμε τώρα εδώ τα βουνά και τα φαράκια και πάμε μπρος ολοταχώς. Μπαίνουμε στην πόλη μέσα, στην ωραία Βέρεια. Δημήτρη, ξεκινάς, πάμε! Εδώ έχει πιάσει και ένα αεράκι, ένα διαράκι, τριαράκι έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή. Έχει αλλάξει τελείως ο καιρός. Καμία σχέση με το Στάθη που ήμασταν πριν. Ω, Πανάτονα. Έφυγε και η σακούλα. Πετάει και η σακούλα, Θεαματικά είναι. Ωραίος, πολύ ωραίος. Μου άρεσε και η κίνησή του. Εδώ βγάζουμε και φτεράκια. Έχουμε και λαγουδάκια και κουνελάκια. Απ' όλα. Μπράβο, μπράβο στον Δημήτρη. Πολύ ωραίος. Αυτός εδώ κύριε είναι ο Δημήτρης. Και αυτά εδώ είναι τα περιστέρια του. Κάτσε να ανοίξουμε λίγο το πλάνο, αξίζει τον κόπο. Ναι, έχουμε θέμα καλό, πολύ καλό, ναι. Εγώ πάντα είμαι υπέρ του λίγο αεράκι. Εδώ λέει θέλει να τελείως άπνοια. Αλλά νομίζω η εικόνα το μαρτυράει τώρα. Πόσο πιο καλά δείχνουν τα πουλιά όταν έχει το λίγο αεράκι. Αυτό που λέμε το διαράκι τριαράκι. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα περιστέρια, πολύ ωραία, ναι όντως. Πιστεύω να συμφωνείτε κι εσείς. Δεν υπάρχει λάθος. Ένα βήμα, μια ανάσα όλα. Έχουν στηθεί και ανεβαίνουν. Και πολλοί μέσα ήδη πήγανε μέσα εκεί. Εκεί έχουν πάει. Αμέσως κιόλας. Λοιπόν, κάτσε να τα φέρουμε εδώ έτσι δίπλα μας, να τα βλέπουμε, να τα καμαρώνουμε. Να, και να βλέπουμε και τις φτερογισιές. Στο Δημήτρη έρχομαι πρώτη φορά, πραγματικά, και βλέπετε πόσο ωραία περιστέρια έχει. Άρα υπάρχουν πολλοί περιστεράδες εδώ στη Βέρεια που δεν τους ξέρουμε και είναι τρομεροί. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα και από κανέναν για μένα, μέχρι στιγμής. Μπράβο ρε Δημήτρη, μπράβο. Εδώ βλέπουμε. Φύγανε τα πουλιά πολύ πίσω. Κοιτάξτε που έχουν πάει τώρα, ανοίγω το πλάνο. Να έχουμε έτσι μια εικόνα μεγάλη. Ορίστε, ορίστε εδώ. Ωραία. Και πετάνε έτσι. Εδώ ακίνητα, δεν έχουν αλλάξει φτερουγισιά καθόλου. Πολύ ωραία φτερουγισιά. Μπράβο, μπράβο, ναι. Πιστεύω να συμφωνείτε και εσείς που βλέπετε εκεί στην τηλεόραση. Επαναλαμβάνω, καλοκαίρι του 2016. Στη Βέρεια είμαστε, στο Σύλλογο της Βερίας και βλέπουμε τα γιαβριά. Μπράβο, μπράβο. Και εκεί πάνω που έχουν πάει δεν έχουν χαλάσει καθόλου. Ναι, αρχίζουν και εξαφανίζονται. Και τα αφήνει και πολύ, Να, όταν το λέω αυτό, λες και με ακούνε. Για να δούμε τώρα και το κάλεσμα. Ξεκίνησε. Καλά πήγαμε εκεί πάνω, όπως λέω πάντα. Για να δούμε τώρα, να τα πιάνουμε με τη μία, γιατί είναι ταμπέλες τα περιστέρια. Ωραία, που έχουν πάει. Βάλανε τα πρώτα, έχουν βάλει ακουστική βαζούρα, να. Έρχονται. Ωραίο, πολύ ωραίο.
Βροχή, βροχή. Τα κοντινά έρχονται και τα μακρινά. Αδιάκοπα έρχονται, ναι, ασταμάτητα. Να τα, στρατός. Αυτά είναι τα πίσω-πίσω. Βάζουν και αυτά, έρχονται, όλα έρχονται, ναι. Θα φάει χειροκρότημα τώρα. Πολύ ωραίος ο φίλος. Πολύ ωραίος ο φίλος, ναι. Ναι, είπαμε, άξιος όντως, ναι. Τώρα δεν μπορώ να τραβήξω τον κόσμο όλο γιατί είμαστε στη γωνία. Αλλά η Θεσσαλονίκη είναι πανταχού παρόν, δεν το συζητάμε καν. Πάμε να τα δούμε και από κοντά. Ήρθαν τα πουλιά στο χρόνο αυτό να είναι, πραγματικά στο χρόνο αυτό να είναι και αξίζει τον κόπο να τα δούμε και από κοντά. Ήταν εντυπωσιακότατα. Πάμε λοιπόν. Πάμε να τα δούμε και από κοντά τα πουλάκια. Να τα δούμε και λίγο μέσα. Βλέπω κάτι πολύ διαφορετικό, θα το δείτε κι εσείς. Τι εννοούσα. Αυτό εδώ κύριε. Ψαριά. Εγώ αυτά τα λέω γόπες. Παναγιώτη, θα κατέβω και τα άλλα να τα τραβήξουμε. Ναι, όχι εντάξει, είναι κανένα δύο ακόμα. Τι κάνουμε. Επειδή πρέπει να προλάβουμε και τους άλλους, γι' αυτό ήρθα γρήγορα. Τα πουλιά θα είναι σφαίρες, θα στραπεί. Δυο πιτσουνάκια, πέσανε και αυτά. Αυτά εδώ κλείσανε την παράσταση. Απλά βιάστηκα εγώ. Ναι. Ήθελα να το τραβήξω και αυτό εδώ, το ψαρί. Τι να κάνουμε, εντάξει. Είναι και οι αδυναμίες. Όντως, αυτά τα περιστέρια, κύριοι, είναι κάτι διαφορετικό. Εγώ δεν έχω ξαναδεί τέτοια περιστέρια, ειλικρινά μιλάω. Είναι μια ράτσα εδώ του φίλου μας του Δημήτρη. Εντυπωσιακά. Επαναλαμβάνω, ψαριά τα λένε εδώ. Εγώ τα λέω γόπες. Μοιάζουν λίγο με τη γόπα, αλλά είναι. Ναι, είναι φανταστικά. Στον αέρα είναι άπεκτα. Με γρήγορες επιστροφές. Και το εντυπωσιακό είναι ότι είναι κάτι πρωτόγνωρο που βλέπουμε τέτοια περιστέρια. Είναι ξεχωριστά, έχουν ένα δικό του στυλ. Και δεν συζητάμε καν τώρα για πέταμα, είδατε πριν τι έγινε. Και οι επιστροφές τους γρήγορες. Μπράβο στο Δημήτρη. Ειλικρινά, εγώ δεν έχω ξανάρθει εδώ γιατί εντυπωσιάστηκα, ειλικρινά. Πιστεύω και εσείς που τα είδατε. Αυτά λοιπόν ήταν τα πουλιά της γιορτής και πιστεύω να ευχαριστηθήκατε. Λοιπόν, Δημήτρη, ειλικρινά τελευταία συγχαρητήρια. Δεν είχα ξανάρθει εδώ και ειλικρινά με εντυπωσίασες. Και για την πεταξιά σου, ότι δεις και εσύ, δηλαδή ήταν μαγικά τα πουλιά. Και λέω κιόλας ότι δεν έχεις να ζηλέψεις τίποτα και από κανένα. Και το πιο ωραίο ήταν αυτή η έκπληξη που είδαμε εδώ. Δηλαδή, είδαμε περιστέρια πρωτόγνωρα. Εγώ δεν έχω ξαναδεί, ειλικρινά σου μιλάω. Λοιπόν, εγώ τα λέω αυτά, τα έχω ονομάσει εγώ γόπες. Τώρα ήταν μπακαλιαράκια, δεν ξέρω. Πάντως είναι πολύ ωραία περιστέρια. Συγχαρητήρια, Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Έγινε και οι επιστροφές σου ήταν γρήγορες. Ευχαριστούμε τον κόσμο που μας τίμησε και ήρθε. Και αψήφισε τη ζέστη και την εποχή. Ναι. Με την κρίση που έχουμε κιόλας. Ναι. Και εύχομαι να πάνε όλα τα παιδιά καλά. Έγινε, ρε φίλε. Και από μένα πάλι συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια. Εδώ βλέπουμε και τα νέα αίματα. Έχουν έρθει και από Χαλκιδική και από παντού. Πάμε λοιπόν στον επόμενο. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στον Τρίλεφο, στο γνωστό το Παναγιώτη τον Πυροσβέστη. Είναι ο τρίτος κατά σειρά. Και όπως βλέπετε έχουμε ανέβει σε μια τσάπα. Θα το τραβήξουμε πάνω από την τσάπα. Θέλαμε να το τραβήξουμε από κάτω, να έχουμε λίγο πλάνο, έτσι πλάγιο. Εδώ βλέπουμε και ένα πανοραμικό πάλι και εδώ μέρος. Στην περιοχή του Τρίλοφου. Λοιπόν. Πάνω έτοιμος! Του δώσα και το σύνθημα. Να δούμε τι θα μας βγει και εδώ. Εδώ πρέπει να είμαι ακίνητος γιατί λίγο αν κουνηθώ παραπάνω τον χάσαμε τον μπανάνι. Πάμε για άλλο μπανάνι μετά. Λοιπόν. Για να δούμε λοιπόν. Ακούτε και τις συναντήσεις εδώ. Αυτά εδώ είναι κύριε. Εδώ ξεκινάει ο Πανάγος. Θα μας δείξει και αυτό τα έργα του. Ωραία, πολύ ωραία. Και ωραία φτερά βγάζουνε. Και σε πολύ καλή μεριά έχουμε κάτσει. Όλα καλά. Δική μου ήταν η έμπνευση αυτή. Το ανέβασμα της τσάπας. Αυτός είναι ο τίτλος. Πάνω από την τσάπα. Και αυτά εδώ λοιπόν είναι τα περιστέρια του Παναγιώτη του Πυροσβέστη. Καλοκαιράκι
Επαναλαμβάνω, το λέω συνέχεια, τα πιτσούνια στη γιορτή των πιτσουνιών. Τις 26 του Ιούνιου. Ντάλα καλοκαιριού. Και βγάζουν αυτά τα προγράμματα εδώ που βλέπετε. Πολύ ωραία, ναι, ναι. Έχουν και αυτά τη δικιά τους χάρη. Και το ευχάριστο εδώ στη Βέρεια είναι αυτή η διαφορετικότητα του καθενός. Ο καθένας έχει το δικό του το στυλ. Τα οποία όλα είναι εντυπωσιακά. Πραγματικά. Ορίστε. Εδώ λοιπόν είναι το πρώτο κοπάδι και στο βάθος κάτω, για να πάμε. Και εδώ θα τα βγάλουμε. Εκεί ακριβώς. Και εκεί δεν τα βλέπει κανείς αυτά. Έχουν πάει ένα άλλος μήνος Περιστέρια. Πω, τι γίνεται εδώ. Αυτά είναι πολύ μέσα. Πάρα πολύ μέσα. Έχει ένα αεράκι εδώ και τα σμπρώχνουν τα πουλιά προς τα εκεί. Και αυτά πετάνε εκεί έτσι. Λοιπόν, ανοίγουμε λίγο το πλάνο μας εδώ. Έτσι, μπράβο, ναι. Και βλέπουμε τώρα το κοπάδι σχεδόν όλο. Να το. Έχουν ανοίξει βέβαια τα πουλιά, έτσι. Και πάμε και στα από πάνω τελείως. Αυτά είναι τα επιτόπια, ναι. Έχουμε και τέτοια. Έκοψε ο ώρας, έκοψε. Μας ξεγέλασε. Έβγαλε λίγο αεράκι στην αρχή και μετά το γύρισε στην άπνοια. Μόνο στο φίλο το Δημήτρη μέχρι στιγμής πριν είχαμε αέρα. Δηλαδή είχαμε ένα τριαράκι καλό. Λοιπόν, και του Παναγιώτη τα Περιστέρια έχουν πάει εκεί τώρα. Ήρθαν όλα σιγά σιγά. Να βλέπουμε και έρχονται και τα δύο τελευταία. Αυτά είναι πολύ μέσα ήταν. Ήταν από εκείνο εκεί το κοπάδι το δεύτερο που λέμε. Και πετάνε περπατητά. Λοιπόν, ξεκινάει την επιστροφή μάλλον, ναι. Για να δούμε. Ναι, ξεκίνησε να το. Ωραία, πολύ ωραία. Πήγανε. Για πιτσουνάκια ήταν τέλεια. Όλα ήταν, όλα. Πολύ ωραίο, ναι. Όλα, ένα και το τελευταίο. Έκλεισε και την παράσταση. Ναι. Θέλω βοήθεια, παιδιά. Φέρτε μια τσάπα να με κατεβάσει. Πανάνη, θα φέρω ένα γερανό να σε κατεβάσει. Από το γερανό? Ναι, ένα γερανό. Όπου έχει γίνει ένας χαμός τώρα. Όλος ο κόσμος έρχεται να με βοηθήσει να κατέβω από την τσάπα. Έλα. Πιστεύω να τα καταφέρω. Άμα δεν δείτε άλλο βίντεο θα ξέρετε ότι ο Μπανάνης τελείωσε. Έλα, σε κρατάω. Γεια σου ρε Γιώργα ρε. Πάμε λοιπόν. Φτάσαμε λοιπόν και πάνω να τα δούμε και λίγο από κοντά. Και εδώ βλέπουμε ωραία χρωματάκια και πολύ ωραία σέσικα. Ναι. Τα σέσικα φέτος στη Βέρεια λύνουν και παίρνουν. Ναι, τα βλέπουμε σε πολλά κομμάτια. Όντως και είναι εντυπωσιακά. Πολύ ωραία σέσικα. Και εδώ βλέπουμε τα γνωστά σέσικα του Παναγιώτη. Πυροσβέστη. Τα οποία όντως δεν είναι τυχαία. Είδατε και τη χτερογισιά που βγάλανε. Και με αυτές τις πολύ κακές καιρικές συνθήκες. Κακές με την έννοια όχι ζέστης πολύ, αφόρητης και πλήρης άπνοιας. Εκεί που είχαμε λίγο αέρα και νομίσαμε ότι θα μας κάνει τη χάρη, ξαφνικά βγήκε αυτή η άπνοια. Παρ' όλα αυτά βλέπετε τα Περιστέρια όντως είναι λουλούδια. Δεν το συζητάμε για ομορφιά και ειδικά σε αυτούς που αρέσουν τα σέσικα είναι πάρα πολύ καλά. Ορίστε εκεί. Αυτά είναι τα πουλιά που πετάξαμε πριν. Λοιπόν, Πανάγο, συγχαρητήρια ρε φίλε. Είχα έρθει καιρό εδώ και πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Είδα κάτι ξεχωριστό από άλλες χρονιές. Ειλικρινά, μου αρέσαν και τα φτερά σου, είναι πολύ πιο βελτιωμένα τα πουλιά. Και σένα πάλι η έκπληξη, όπως και τα άλλα παιδιά, όλο εκπλήξει σήμερα. Ήταν τα χρώματα. Αυτά τα σεσάκια δεν τα είχα δει ποτέ σε σένα. Έβλεπα κάτι μελιά παλιά και ειλικρινά μου αρέσανε. Τα πουλιά βγάλανε, θα είδε και ο κόσμος ωραίες φτερουγισιές, πραγματικά θεαματικά. Έτσι. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, ο καιρός είναι πολύ κακός για Περιστέρια και πιστεύω το χειμώνα. Εδώ αδικήθηκαν λίγο, ας πούμε, σε σχέση Ναι, πιστεύω αυτά τα πουλιά λοιπόν το χειμώνα, άμα θα τα είναι καλά στην υγεία τους και τα έχεις, πιστεύω θα έχουν πολύ ωραίο θέμα. Από μένα ειλικρινά σου μιλάω, συγχαρητήρια. Εγώ ξεκίνησα να λέω την ώρα που ανέβαινες ότι θα ζήσουμε μια ιστορική στιγμή τώρα. Το κατέγραψα και εγώ λίγο, ας πούμε. Ωραία. Ξανάρχισε εδώ στη Ταράτσα. Ναι. Λοιπόν, ότι οι περισσότεροι από τους περιστεράδες εδώ της Βέρειας γίναμε γνωστοί μέσω της κάμερας σου. Στο Πανελλήνιο και όχι μόνο, γιατί έχουμε φίλους, ας πούμε, και στο εξωτερικό.
Και καλή επιτυχία εύχομαι στους επόμενους, γιατί μεγάλη γιορτή, πολύ κόσμο είδες. Ναι, χαμός. Λοιπόν, να πάει καλά ο σύλλογος. Σύλλογος Βέρειας, ξέρεις τώρα. Ναι, τα λέει Βέρεια, όλα, και δεν είμαστε για να κάνουμε στραβές. Όσο μπορούμε. Και παραδοσιακά η Βέρεια, είπαμε, είναι η αρχή. Η αρχή όλου του πανηγυριού αυτού. Αυτά, καλή συνέχεια. Έγινε Πανάκο, άντε, για χαρά, πάμε στον επόμενο. Γεια. Φτάσαμε λοιπόν και στον Κουρέα με πολύ αγώνα και τρέξιμο και λαχάνιασμα. Καλώς τον άρχοντά μας. Καλώς τα παιδιά, όλη η συμμορία εδώ είναι. Καλή δύναμη να έχουμε. Όλους ο κόσμος να έχει υγεία και να είμαστε γεροί. Πάντα. Αυτό είναι. Λοιπόν, και στο βάθος κήπο Ο αρχηγός. πάντα. Ο σταθερός αρχηγός. Ο παλιός είναι αλλιώς. Ναι. Έτοιμοι λοιπόν. Βλέπουμε τις παλιές εδώ γνώριμες εγκαταστάσεις του φίλου μας. Ο καιρός τώρα έχει γίνει σούπερ καλοκαιρινός. Εδώ ξεπερνάει τους 35 σίγουρα. Πλήρη άπνοια. Και δυστυχώς μας τελείωσε η συννεφιά. Έχουμε πέσει τώρα κλασικά σε ήλιο. Και με αυτές τις κακές καιρικές συνθήκες ο Κουρέας θα πετάξει τα περιστέρια. Όσο αντέξουν. Αυτό είναι. Ωραίος, μπάλες να είναι. Και ωραία φευγάλα. Μπράβο, ωραία, μπράβο. Βέβαια πάνε μέσα στον ήλιο, πάνε να μας τιμωρήσει τώρα, πάνε να μας τιμωρήσουνε. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτά και πάμε τώρα τελείως πίσω. 180 μοίρες. Με το ίδιο μοτίβο αυτό. Και πιο πάνω να πιάσουμε και ένα κοπαδάκι εδώ.